Εγώ το έκανα το διάλειμμα μου. Travel Modo δεν θα είναι διάλειμμα και στο σχολείο, να φανταστώ το διάλειμμα ονειρευόσαι, Βασίλειο. Το διάλειμμα το είχα τραβούσει παραπάνω στο σχολείο. Περάστε κύριε, περάστε. Κλείστε γιατί έχει μουσική. Τι γίνεται εδώ? Another Κινέζος. Τι είναι, ηλεκτρικά ή τέτοιο? Another Κινέζος. Κανέμ. Κάνουμε κανέμ. Θέλουμε. Δεν είπες θα πας Αμερική να δεις την αμερικάνικη κουλτούρα, τι παίζει? United States. United States. Εδώ πάμε. Τέτοια οι Αμερικανοί, τους αρέσει. Αμερικανιά. Έχουν και εκλογές τώρα, μαγιά, τέτοια αυτά. Και έχουν και μηχανές. Μπορείτε να δουν από Αμερική αυτά. Αμερικανιά. Πάρα πολύ Αμερικανιά. Size matters. Ρόταξ, μοτέρα έχουν. Τα Ρόταξ είχαν οι αετοί μηχανοκίνητοι που πετάνε, αεροπλανάκια μικρά. Μονοθέσια αεροπλανάκια. Ρόταξ φορούσαν. Κουάρτορ μιλιόνι κούκλα είναι. Εμένα αυτό μου αρέσει, παιδιά. Το θυμάμαι αυτό, είχε ένα σωληνάκι μέσα, το έβγαζα, το φυσούσα, το ξαναέβαζα. Όλο βιτζίνες τρέχανε εδώ. Γέμιζαν τα λάστιχα, τα χέρια βιτζίνες. Λάστιχα Enduro Trial. Πλαστικό. Αυτά είναι μηχανάκια, ρε φίλε. Πού να ξαναβγούν τέτοια πράγματα τώρα? Δεν πειράζει, και να μην βγαίνουν, εγώ τέτοια θα παίρνω. Κοίτα εδώ, έβαζα κατσαβίδι μέσα. Το φανάρι, πότε είχα φώτα? Ποτέ δεν είχα φώτα. Το κοντέρ εδώ πέρα. Μόνος μου τα φτιάχνω όλα. Μανιβέλα από τα αριστερά. Τα γερμανικά ήταν έτσι. Το Java που είχα, οι ταχύτητες γινόταν μανιβέλα. Τι λες, φίλε? Και τώρα κοίτα εδώ. Κοίτα πως έγινε, τι καλύτερο είναι αυτό, άμα είναι πάμε το αυτοκίνητο. Ενώ αυτό εδώ έχει πλάκα, ρε φίλε. Πού βρούμε ένα τέτοιο? Να το καινούργιο. Έτσι είναι το καινούργιο. Ξενέρωτα τώρα γίνονται τα μηχανάκια όλα. Μάλιστα. Σελάς.
Αυτή είναι σέλα, ρε. Very good. Thank you. This is just a sample. The feeling that you are sensing now, it's different. It will be more like that. You have many models. We do most of all adventures. Ah, So, scooter. yes, also, but we don't do this saddle for a scooter. For scooter, we do windshield. Scooter. We do windshield for scooter. Mi Max. Yamaha, Mi Max. More or less everything. Πού να συνεχθούμε, ρε. So you can see here we have more or less moto, scooter. SH, PSS. This is your company? This My boss is right there. your product? Products. Yes, no, this is our company. We do everything in Rome at Bologna. This I can see in internet. Yes, of Catalog. We can send basically over the Europe, also in America. Γκρέτσια. Yeah, I think so. Γκρέτσια μένει καγκούρ. Μένει καγκούρια. Okay. If you want, you can keep it. It's heavy, but if you have this in internet, Yeah, you can download it from our website, that is Isotta, so you can find it. Maybe I have also, if you don't want, take the... Let me do that, so you can stay in touch. many accessories. Yeah, we do a lot of things like press bar, some parts in Ergal, windshield, spoiler, headlight protection, skid plate, saddle, everything basically. Very nice. We don't do backs, we don't do it, but we have record backs, but for universal, so you can. I have seen this in Roma. Yeah. This is our brevetto. It's Umbrella. very good product. Yeah. When it's raining, you have to protect yourself. Very nice. Thank you. Okay, thank you. I will check in internet. You don't want it? No, it's heavy. Okay, I understand. Very heavy. I will check here in internet. You have a business card? No. I'm Travel Moto, YouTube channel. Okay. Have a good day. Enjoy yourself. Thank you, sir. Έχει ωραία πραγματάκι αυτό. Η Ζώμα. Άμα είναι κανένας και θέλει να συνεργαστεί, του προτείνω. Λοιπόν, πού είμαι, εδώ πέρα. Ηλεκτρικά, δεν μας ενδιαφέρουν καθόλου τα ηλεκτρικά. Δεν θέλω ηλεκτρικό. Το ψευιτζίνα θέλω. Έχει και ακράποφιτς πάνω. Γιατί να μην έχει.
Κοιτάξτε τεχνική, κοιτάξτε το εξοπλισμό που έχει. Πού να σηκωθεί τιά, έλα. Α, αμέσως τώρα. Μπράβο ρε Βασίλη. Έτσι είναι οι τιές, κυρία Μάγδα. Να πάρει το τραβημότο ένα τέτοιο, στη συλλογή. Τέτοιο θέλω. Εκείνο. Αυτό είναι πολύ ραλί, λέει. Έχω το Κορόλα, άμα είναι για εκείνο. Ωραία. Βικτόρια. Λόντζια. Λόντζια, τι είναι αυτό πάλι. Κινέζικο πρέπει να είναι. Τέλος πάντων. Εγώ μ' αρέσει το Honda εμένα, έχω χούια. Αμέ. Κανένα βίντεο κάνεις ή Έκανα χθες Honda έκανα. Έχω χούια, μ' αρέσει το ένα Yamaha. άτομο θα την βγάλει την έκθεση. Ένας άνθρωπος. Άμα την βγάλει ένας άνθρωπος. Αν έτσι έκανες τις K&M. Yes. Θα πάμε εκεί και θα γυρίσουμε από την άλλη. Για να μην μπερδευτούμε. Κάποτε ερχόμουν εδώ πέρα, Μπεμπέ. μόνος μου. Ήταν το ίντερνετ στο ξύλο. Χρόνου μόνος σου θα έρθεις άμα συνεχίσουμε έτσι. Ξαναφοριέσαι. Η άλλη ετοιμάζει να πάρει αποζημίωση. Όχι, θα έρθω στην έκθεση. Αλλά είναι το πράγμα. Λοιπόν, παλιά άξιζε τον κόπο να τραβάς. Δεν υπήρχαν βιντεάδες τότε. Παρθένα αγορά, μόνος μου ήμουν με κάμερα. Τώρα αυτός πρέπει να είναι Έλληνας, τέλος πάντων, δεν ξέρω, Τρικαλινός πρέπει να είναι, τέλος πάντων. BMW. Είμαστε στη Γιαμάσα. Το Travel Moto θα φάει. Εδώ θα φάει, θα κάτσει εδώ. Α, εντάξει. Κουράστηκα ρε παιδιά. Όχι σήμερα. Όλα αυτά τα χρόνια. Πρέπει να φάω. Τα βαρέθηκα όλα, μόνο εσάς δεν βαρέθηκα. Κάτσε μην με ψηρίσουν. Να βάλω την κάμερα εδώ. Είναι σικουρό εδώ ψηλέ. Άμα θες πάρ' την τώρα. Άμα φάω θα διψάσω. Θα πιω και νερό και θα είναι ελαφριά μετά. Ορίστε.